Ήμασταν πριν λίγο και με τον πρόεδρο εδώ του ΤΕΚ και τα λέγαμε, θα βάλουμε όλοι ένα χέρι, ο δήμαρχος, ο νυν δήμαρχος που είναι τώρα, γιατί όπως ξέρουμε σε ένα μήνα προλαβαίνει. Γι' αυτό είναι και ο κύριος Φόσκουρος εδώ, προχωράνε διαδικασίες για το στέγαστρο. Θα βοηθήσουμε όλοι. Η ομάδα της Λαμίας δεν έχει κόμματα, δεν έχει, είναι με όλους και τους θέλει όλους δίπλα τους. Ο δήμαρχος που είναι τώρα προχωράει και ο άλλος συνεχίζει. Εμείς θέλουμε με όλους συνεργασία. Γι' αυτό έχει έρθει ο κύριος Φόσκος, ο δήμαρχος έχει κάποια δουλειά. Εδώ είναι και το ΤΕ μαζί μας να βοηθήσει και όλοι. Η ομάδα της Λαμίας πρέπει να τη βοηθήσουμε όλοι και βλέπω ότι έχουν όρεξη όλοι να τη βοηθήσουν. Πιστεύω θα λυθεί και το γήπεδο. Τώρα μικροθέματα το γήπεδο θα έχει, εντάξει. Το θέμα είναι να γίνει το στέγαστρο, κάποια αποδυτήρια εκεί να είναι λίγο ανθρώπινα. Γιατί δεν αρμόζεται στη Λαμία να λένε πήγαμε σε κάποια αποδυτήρια οι άλλοι παίκτες που ήταν. Και πήγε στην τουαλέτα και δεν μπορεί να πάει μια γυναίκα στην τουαλέτα.